Η δεύτερη αρχή της πυθούς είναι η σπανιότητα. Με απλά λόγια, οι άνθρωποι ζητάνε αυτά που δεν μπορούν να έχουν όσο θέλουν ή είναι σε έλλειψη. Όταν η British Airways ανακοίνωσε το 2003 πως θα διακόψει την πτήση του Concorde από το Λονδίνο στη Νέα Υόρκη, γιατί είχε γίνει ζήμιο γόνα, οι πωλήσεις την επόμενη μέρα απογειώθηκαν. Παρατηρήστε πως τίποτα δεν είχε αλλάξει στις πτήσεις του Concorde. Οι πτήσεις δεν έγιναν συντομότερες, το σέρβις δεν έγινε καλύτερο και το εισιτήριο δεν έπεσε. Απλά έγινε ένα προϊόν που επρόκειτο να εκλείψει και σαν αποτέλεσμα ο κόσμος το ήθελε περισσότερο. Έτσι, όσον αφορά την αρχή της σπανιότητας, η επιστήμη είναι ξεκάθαρη. Δεν φτάνει να μιλήσεις για τα πλεονεκτήματα των προϊόντων ή υπηρεσιών που προσφέρεις. Πρέπει να τονίσεις τι είναι μοναδικό σε αυτά και τι θα χάσουν αν δεν επιλέξουν την πρότασή σας.